Στα πολιτικά μας, μας περιμένει η Αλεξία Σωτηρίου. Αλεξία, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Ξεκινάμε. Έχουμε δημοσκοπήσεις. Κάθε μέρα τώρα σχεδόν θα έχουμε δημοσκόπηση. Πάμε να ξεκινήσουμε με την ΑΛΚΟ. Παρουσιάστηκε χθες το δελτίο του ΑΛΦΑ. Έτσι ακριβώς. Και όλα αυτά ενώ τα κόμματα ρίχνονται στη μάχη των ευρωεκλογών, ακριβώς 2 μήνες πριν την 9η Ιουνίου. Χθες είχαμε τη δημοσκόπηση της ΑΛΚΟ για λογαριασμό του τηλεοπτικού σταθμού ΑΛΦΑ, για να δούμε πώς διαμορφώνεται το τοπίο στην εκτίμηση. Έχει από έως εδώ πέρα να πούμε η ΑΛΚΟ στα ποσοστά της, οπότε σε ακούμε. Σωστά. Βλέπουμε το εύρος των κομμάτων. Η Νέα Δημοκρατία διατηρεί σταθερά ισχυρό προβάδισμα με ποσοστό από 29 έως 33%. Ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται στην δεύτερη θέση με 14 έως 16%. Ακολουθεί το ΠΑΣΟΚ με ποσοστό από 12 έως 14%. Και έπονται η Ελληνική Λύση με 9 έως 11% στην τέταρτη θέση το κόμμα του Κυριάκου Βελόπουλου, το Κομμουνιστικό Κόμμα με ποσοστό από 8 έως 10%, η Νίκη εκτιμάται ότι θα κινηθεί στο εύρος 3 έως 5%, ομοίως και η Πλεύση Ελευθερία στο 3 έως 5%, ενώ το ποσοστό της Νέας Αριστεράς κυμαίνεται στο 2,2 έως 3%. Από εκεί και πέρα στην πρόθεση ψήφου η Νέα Δημοκρατία κυριαρχεί με 25,6% καταγράφοντας απώλειες μια μισή περίπου μονάδα σε σχέση με την προηγούμενη δημοσκόπηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ καταλαμβάνει τη δεύτερη θέση με 12,3% και κέρδη σχεδόν 2 μονάδων σε σχέση με την τελευταία αντίστοιχη μέτρηση. Στην τρίτη θέση βλέπουμε το ΠΑΣΟΚ με 11,4%, σχεδόν αμετάβλητο το ποσοστό του κινήματος σύμφωνα με την δημοσκόπηση. Έπονται η Ελληνική Λύση με 8,2%. Το κόμμα κερδίζει έδαφος, ενισχύεται κατά 2 μονάδες σε σχέση με την προηγούμενη μέτρηση. Και στην πέμπτη θέση βλέπουμε το Κομμουνιστικό Κόμμα με 8%. Μάλιστα.